Περιγράψτε μας λίγο τη στιγμή που είδατε την Άννα να παίρνει αυτή τη μεγάλη διάκριση και το χρυσό μετάλλιο. Πώς νιώσατε? Νομίζω πως ένιωσα να απογειώνομαι. Έτσι, ένιωσα να απογειώνομαι. Ήταν ανέλπιστα καλή η εξέλιξη το αγώνα. Μετά από τόσα χρόνια προσπάθειες και θυσίες και του συζύγου που είναι ο προπονητής, αλλά και της Κυρίως Άννας. του συζύγου, ναι. Πώς νιώσατε που ήρθε αυτό το μετάλλιο, το περιμένατε? Φλερτάραμε με την ιδέα ενός μεταλλίου. Ότι μέσα σε 48 ώρες θα ήταν 2 Ολυμπιακά μετάλλια και μάλιστα το ένα χρυσό, όχι, αυτό ξεπερνούσε κάθε προσδοκία. Τι είναι το πρώτο πράγμα που θα της πείτε όταν τη δείτε? Δεν το έχω σκεφτεί. Δεν πρόλαβα. Νομίζω θα αφήσω αυθόρμητα να λειτουργήσω όπως κάνω πάντοτε. Το CNN Greece βρέθηκε στο σπίτι της χρυσής Ολυμπιονίκητης κοποβολής Άννας Κορακάκη και μίλησε με τη μητέρα της για τη χαρά της νίκης αλλά και το δύσκολο δρόμο προς την κορυφή. Η Άννα είναι μόλις 20 χρονών. Το μέλλον προδιαγράφεται ακόμα λαμπρότερο. Τι ελπίζετε για το μέλλον? Ελπίζω να είναι καλά. Και αν αυτή το θέλει και έχει τη δύναμη να συνεχίσει να δουλεύει τόσο μεθοδικά, τόσο συστηματικά και να αφιερώνεται τόσο πολύ σε έναν τομέα που είναι το άθλημά της αυτή τη στιγμή, σίγουρα έχει πάρα πολλά χρόνια μπροστά της, σίγουρα το μέλλον της ανήκει και αν το χρωμάτιζα θα ήταν χρυσό. Το χρυσό μετάλλιο είναι μια στιγμή έτσι, γιορτής και χαράς, στην οποία πέφτουν πολύ τα φώτα της δημοσιότητας. Έρχεται όμως μετά από μια πορεία σκληρών αγώνων και θυσιών, από τις οποίες πέρασε η Άννα για να φτάσει εδώ. Πολύ σκληρών. Αυτό είναι αλήθεια. Και οι δυσκολότεροι αγώνες, το ξαναείπα, που χρειάστηκε να δοθούν, ήταν έξω από τον αγωνιστικό χώρο. Από τη μεριά του άντρα μου κυρίως, για να της εξασφαλίσει αυτά που χρειαζόταν. Πόσο δύσκολο ήταν αυτό? Πολύ. Ήταν κάποιες φορές ίσως και ανυπέρβλητες οι δυσκολίες. Και εγώ θεωρώντας ότι έτσι θα τους προστατέψω και τους δύο, τους παρότρινα πάρα πολλές φορές να σταματήσουν. Και ότι δεν αξίζει τον κόπο να το κάνουν αυτό. Νομίζω ότι ούτε για ένα δευτερόλεπτο το πρέπει να με πήραν υπόψη τους. Ευτυχώς για όλους, οι προσπάθειες της Άννας και της οικογένειάς της όχι μόνο δεν σταμάτησαν, αλλά εντάθηκαν με ατζαλένιο πείσμα. Η κάμερα του CNN Greece μπήκε στον ειδικό χώρο που διαμόρφωσε ο Τάσος Κορακάκης στο Σκοπευτικό Σύλλογο Δράμας, όπου η Άννα πέρασε ατέλειωτες ώρες σκληρής προπόνησης. Παραχωρήσαμε το χώρο αυτό στον Τάσο και επιμελήθηκε ο ίδιος στο πώς θα τον φτιάξει έτσι ώστε να είναι ο ιδανικότερος για να κάνει τις προπονήσεις του ο ίδιος και τα παιδιά του που κατάφεραν τόσα πολλά πράγματα για την Ελλάδα. Έχετε παρακολουθήσει όλα αυτά τα χρόνια την πορεία της Άννας. Περιμένατε μια τόσο μεγάλη διάκριση? Το περιμέναμε ότι η Άννα κάποια στιγμή θα κάνει μια μεγάλη διάκριση και φαινόταν από την συνεχώς αυξανόμενη επίδοσή της στα αγωνίσματα που συμμετέχει. Και στο αεροβόλο πιστόλι 10 μέτρων και στο σπορ πιστόλι γυναικών 25 μέτρων. Κυνηγούσε την είσοδο στην Ολυμπιάδα για αρκετό καιρό, το κατάφερε. Ήμασταν σίγουροι ότι στην Ολυμπιάδα θα πάει καλά. Τελικά μας χάρισε τη μεγαλύτερη χαρά που θα μπορούσε να μας χαρίσει, το χρυσό μετάλλιο. Όσο για το υπαίθριο σκοπευτήριο της ύψας και την εικόνα εγκατάλειψης που παρουσιάζει, ζητήσαμε απαντήσεις από το Δήμαρχο Δράμας. Έγινε πολλής λόγος σήμερα για την κατάσταση στην οποία βρίσκεται το σκοπευτήριο στο οποίο προπονούταν η Κορακάκη αλλά και 300 άλλοι αθλητές της Κοποβολής. Ποιο είναι το σχόλιο του Δήμου πάνω σε αυτό? Ο Δήμος λοιπόν της Δράμας και προσωπικά ο Δήμαρχος Δράμας δεν κρεμίζει προπονητήρια, ξυλώνει την αδιαφορία της πολιτείας. Αυτό λοιπόν που δεν έκανε η επίσημη πολιτεία ήρθε να το κάνει ο Δήμος της Δράμας. Πριν λοιπόν από 1,5-2 μήνες πήραμε μια ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου για να προμηθευτούμε ένα κοντέινερ σύγχρονων προδιαγραφών για σκοποβολή και να δώσουμε τη δυνατότητα σε αυτό το νέο παιδί, όπως και σε άλλα νέα παιδιά, να ασχοληθούν με τη σκοποβολή. Άρα αυτή η κίνησή μας και η πράξη μας δεν ήταν αποτέλεσμα μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες, αλλά πολύ πριν από τους Ολυμπιακούς Αγώνες.